Εδώ βλέπουμε ο φίλος μας ο Παναγιώτης ο Σόλερ έχει πιάσει ένα γλάρο. Δυστυχώς δεν φαίνεται, ακόμα είναι μακριά. Να πούμε ότι τον επέτυχε στον αέρα. Εν τω μεταξύ ξέρεις ότι δαγκώνουνε, μετά να σε δω πως τον βγάλεις φίλε. Κοίτα εδώ, ανάσκελα έρχεται. Τον Άκυλα χτύπησε. Χτύπησε ψηλά. Ρε πως τον έπιασες ρε? Στον αέρα τον χτύπησε. Στον αέρα τον χτύπησες? Ρε στον αέρα ρε. Δεν ξέρω αν φαίνεται ο γλάρος. Έχει και δύο αγκίστρια κιόλας, δεν φεύγει με τίποτα. Άκουρε τον καημένο πως κάνει. Τον έχει κάνει 18 σβούρες ρε μαλάκα. Άμα του έχει πάει φτερό ζει με σπασμένο φτερό. Με σπασμένο φτερό ζει. Αλλά το θέμα θα πρέπει να μπορεί να τρέφεται. Δεν θα πετάξει. Θα πετάξει ρε, αλλά πρέπει να γιάνει πρώτα. Να το πάμε στην κανακτηνία του. Ναι. Τώρα θα σου πω με το που βγει που θα πάμε. Θα το πιάσω εγώ άμα. Βασικά καλό είναι να φέρεις γιατί θα δαγκώνει, δεν μπορούμε να τον βγάλουμε αυτό να. Εγώ δεν πάω κάτω στη θάλασσα Εγώ θα προσπαθώ. Από εδώ έλα ρε, από εδώ έλα. Τώρα θα σε λινιαστεί μαλάκα. Από το φτερό τον έχεις πιάσει. Πιστεύω ότι δεν έχει ξαναγίνει στα χρονικά αυτό. Γλάρος με short jigging. Θα τον όχου, και θα τον αγκώνει ρε. Είναι μικρός, θα διαβάει γαριλίτσα αυτό. Είναι λίγο βελαμένος. Α, στο πόδι τον έχει πιάσει ρε. Ρε πρόσχε γιατί θα δαγκώνουν έτσι. Και πάλι θα πονέσει. Άμα φοράς γάτια άρπαξα. Άρπαξε από το κεφάλι, άρπαξε τον αρέ. Από το κεφάλι από πίσω πιάσ' τον αρέ. Αφού φοράς γάτια, τι θα κάνει. Μη φοβάσαι ρε, πιάσ' τον με κεφό, μπράβο. Κάνα, μην τον αφήσεις όμως. Κράτο. Από το κεφάλι. Περίμενε. Και... Του έχει τρυπήσει το φτερό. Δεν ξέρω ρε φίλε. Κράτα το γλάρο, σιγά το αυτό σε μένα. Όχι, έχει περάσει από πίσω. Κράτα τον, γερά. Για... Θα σε σώσουμε, μην ανησυχείς. Εγώ μαλάκα του το έχει δέσει. Περίμενε, είναι κάτι. Από εδώ παίρνει το. Μήπως να το κόψουμε, μπα. Εδώ έχει τέτοιο ρε, να το. Θα το βγάλει το. Έφυγε. Μάλακα! Περίμενε να μου σφουτάρεις και εμένα.